Πέθανε ο Βασίλης Λεβέντης στα 75 του χρόνια. Για τα τελευταία του πλάνα, δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Πέθανε ο πολιτικός Βασίλης Λεβέντης στα 75 του χρόνια, όπως ανακοίνωσε ο γιος του μέσω ανάρτησης που έκανε το μεσημέρι της 4ης Ιουλίου στα κοινωνικά δίκτυα. Τα τελευταία χρόνια, ο Βασίλης Λεβέντης είχε αρκετά προβλήματα υγείας. Έδωσε σιωπηρή μάχη με τον καρκίνο σε πολλαπλά σημεία, ενώ πριν μερικά χρόνια είχε ταλαιπωρηθεί και με κορονοϊό και είχε νοσηλευθεί τότε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Με μεγάλο πόνο σήμερα αποχαιρετώ τον πατέρα μου, έγραψε αρχικά στην ανάρτηση του ο θετός γιος του Βασίλη Λεβέντη, Μάριος Γεωργιάδης. Η μεγαλύτερη παρακαταθήκη σου δεν είναι όσα κατάφερες, είναι ο τρόπος που έζησες, ο τρόπος που αγωνίστηκες και ο τρόπος που έμεινες πιστός στις αρχές σου. Καλό ταξίδι πατέρα, έγραψε επίσης στην ανάρτηση μέσω της οποίας τον αποχαιρέτησε. Με την πολιτική πρωτοασχολήθηκε το 1982, οπότε και έθεσε υποψηφιότητα για δήμαρχος του Πειραιά. Το 1984 ίδρυσε το πρώτο οικολογικό κόμμα στην Ελλάδα και το 1992 συνέδριο αποφάσισε την ίδρυση της Ένωσης Κεντρώων. Το 1990 ο Βασίλης Λεβέντης λειτουργήσε τον τηλεοπτικό σταθμό Κανάλι 40, που μετεξελίχθηκε σε Extra Channel. Η Ένωση Κεντρώων έλαβε μέρος σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις μετά το 1992, με πληρότητα συνδυασμών σε όλη τη χώρα. Στις βουλευτικές εκλογές του Σεπτεμβρίου του 2015 η Ένωση Κεντρώων πέτυχε την είσοδό της στη Βουλή, όπως και ο ίδιος ο Λεβέντης, 23 χρόνια μετά την ίδρυση του κόμματος, με ποσοστό 3,43% και εκλογή 9 βουλευτών. Στις βουλευτικές εκλογές του Ιουλίου του 2019, η Ένωση Κεντρώων έλαβε ποσοστό 1,24% μην καταφέροντας να εισέλθει στο Κοινοβούλιο, με τον Βασίλη Λεβέντη να μην επανεκλέγεται. Με ανάρτηση του ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης εξέφρασε τη θλίψη του για τον θάνατο του Βασίλη Λεβέντη, κάνοντας λόγο για μια ξεχωριστή προσωπικότητα της δημόσιας ζωής. Όπως ανέφερε, ο Βασίλης Λεβέντης υπήρξε μια παρουσία με τα δικά της ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, η οποία υπηρέτησε τις απόψεις της με πάθος επί δεκαετίες. Με θλίψη πληροφορήθηκα την απώλεια του Βασίλη Λεβέντη. Υπήρξε μια ξεχωριστή προσωπικότητα στη δημόσια ζωή, με τα δικά της ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Μια παρουσία που υπηρέτησε τις απόψεις του με πάθος επί δεκαετίες, σημείωσε ο Πρωθυπουργός. Τα συλληπιτήριά του για την απώλεια του ιδρυτή και Προέδρου της Ένωσης Κεντρώων, Βασίλη Λεβέντη σε ηλικία 75 ετών, εξέφρασε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Τασούλας. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Τασούλας πληροφορηθεί στον θάνατο του ιδρυτή και Προέδρου της Ένωσης Κεντρώων Βασίλη Λεβέντη εκφράζει τα ειλικρινή του συλληπιτήρια στην οικογένεια, τους οικείους και τους συνεργάτες του, αναφέρει η ανακοίνωση της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Ο Βασίλης Λεβέντης γεννήθηκε στη Μεσίνη το 1951. Ήταν το τέταρτο παιδί του Αποστόλου και της Γρηγορίας Λεβέντη, που κατάγονταν από το Κορακοβούνι Αρκαδίας, ενώ οι γονείς τους κατάγονταν από τον Δρυμώνα Κηθήρων. Η οικογένεια Λεβέντη, μετά από καταστροφή της περιουσίας της από τους Γερμανούς κατακτητές, είχε μετικήσει στον Πειραιά, όπου ο Βασίλης Λεβέντης ολοκλήρωσε τη στοιχειώδη και μέση εκπαίδευση, το δημοτικό και το εξατάξιο γυμνάσιο. Το 1969 εισήλθε ένατος στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών. Ολοκλήρωσε τις σπουδές του με άριστα και έκανε μεταπτυχιακές σπουδές στο Μόναχο της Γερμανίας. Ολοκλήρωσε τη στρατιωτική του θητεία στο Πολεμικό Ναυτικό στη Διεύθυνση Διοικητικής Μέριμνας Ναυτικού, ΔΔ Μίνι, στο Ναύσταθμο Σαλαμίνας, ως επίκουρος σημεοφόρος, την περίοδο 1976 του 1978. Ομιλούσε αγγλικά και γερμανικά. Η πρώτη ουσιαστική επαφή του Λεβέντη με την πολιτική έγινε το 1975 όταν, ως συνεργάτης του πρώην Πρίτανητου Πολυτεχνείου, Κυπριανού Μπύρη, συνέβαλε στη σύνταξη των άρθρων 21 και 24 του Συντάγματος και στη δημιουργία του προγράμματος ΔΕΠΟΣ. Με την ενεργό πολιτική ασχολήθηκε για πρώτη φορά το 1974 ως ιδρυτικό μέλος του Πανελληνίου Σοσιαλιστικού Κινήματος. Μετά το 1981 εκδήλωσε έντονες διαφωνίες, υπό την άποψη ότι το κόμμα μετά τον σχηματισμό αυτοδύναμης κυβέρνησης σταδιακά απομακρυνόταν από τις αρχές του και στην ουσία συνέχιζε την πολιτική των προκατόχων του. Το 1982 έθεσε υποψηφιότητα για δήμαρχος του Πειραιά. Το 1984 ίδρυσε το πρώτο οικολογικό κόμμα στην Ελλάδα, ενώ ο συνδυασμός που δημιούργησε με τον τίτλο Ελεύθερη συμμετείχε στις ευρωεκλογές της ίδιας χρονιάς αποσπώντας 8.816 ψήφους και ποσοστό 0,15%.
Το 1986 έθεσε υποψηφιότητα για δήμαρχος Αθηναίων, λαμβάνοντας 2.352 ψήφους και ποσοστό 0,57%. Στις βουλευτικές εκλογές του Ιουνίου του 1989 μετήχε ως υποψήφιος βουλευτής στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στη Β' Αθήνας, όμως με 5.212 σταυρούς προτίμησης κατατάχθηκε μόλις 29ος ανάμεσα σε 31 υποψήφιους και δεν εκλέχτηκε. Στις αρχές του 1990 ίδρυσε το κόμμα Οικολόγοι Ειρηνιστές Πράσινοι, με το οποίο συμμετείχε στις βουλευτικές εκλογές της ίδιας χρονιάς, ενώ στα τέλη του έτους ίδρυσε τον τηλεοπτικό σταθμό Κανάλι 67. Το 1992 συνεργάστηκε με το Δημοκρατικό Κόμμα Κέντρο του Γιώργου Γ. Παπανδρέου για τη δημιουργία του κόμματος Ένωση Κεντρώων και Οικολόγων και μετέπειτα γνωστού ως Ένωση Κεντρώων. Το όνομα του κόμματος επελέγει για να θυμίζει την Ένωση Κέντρου, της οποίας ιδρυτής και πρόεδρος ήταν ο Γεώργιος Παπανδρέου. Αρχικά συμπεριλάμβανε τη φράση «και οικολόγων», η οποία όμως αργότερα αφαιρέθηκε. Σκοπός της ίδρυσης του κόμματος ήταν να στεγάσει στον κεντρό χώρο την παραδοσιακή κοινωνική βάση του Πασόκ, καθώς ο Λεβέντης θεωρούσε πως αυτή προδόθηκε από τη μετεξέλιξη του κινήματος. Ο Λεβέντης έγινε ευρύτερα γνωστός λόγω της συμμετοχής του στις αναπληρωματικές εκλογές της 5 Απριλίου 1992 στην εκλογική περιφέρεια Β' Αθήνας. Παρόλο που δεν εκλέχθηκε βουλευτής, ο Λεβέντης απέσπασε περισσότερες από 100.000 ψήφους, 114.942, αριθμός κατά πολύ μεγαλύτερος από την εκλογική δύναμη της Ένωσης Κεντρώων στην περιφέρεια. Η Ένωση Κεντρώων συμμετείχε σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις για το Κοινοβούλιο και το Ευρωκοινοβούλιο από το 1993. Την ίδια χρονιά το κανάλι 67 μετονομάστηκε σε κανάλι 40, ενώ στα τέλη του 2000 πουλήθηκε στον εκδότη Γιώργο Κουρί, μετονομάζοντας τον στις 8 Ιανουαρίου του επομένου έτους σε Extra Channel. Μετέπειτα πέρασε στην ιδιοκτησία του Φίλιππου Βριώνη και επαναμετονομάστηκε τον Αύγουστο του 2003 σε Extra. Ο Λεβέντης από το 2000 παρουσίαζε τηλεοπτική εκπομπή πολιτικού περιεχομένου στο ίδιο κανάλι, με τίτλο «Πολιτικός Μαραθώνιος», που προβαλόταν σε εβδομαδιαία βάση. Τα τελευταία χρόνια συνεχίζει τις εκπομπές μέσα από το επίσημο κανάλι της Ένωσης Κεντρώων στο YouTube με το όνομα Αντιδιαπλοκή TV. Αρθρογραφούσε τακτικά στην εφημερίδα Αυριανή. Φιλοξενείται συχνά από δημοσιογράφους περιφερειακών καναλιών για συνεντεύξεις και σχολιασμό της επικαιρότητας. Από το 2004 διακινεί την εφημερίδα όργανο του κόμματος της Ένωσης Κεντρώων Αντιδιαπλοκή. Επίσης είναι ο συγγραφέας 2 βιβλίων συλλογών δημοσιευμάτων του στην Αυριανή, «Τα εκδότες και δημοσιογράφοι, οι μεγάλες πληγές της ελληνικής κοινωνίας» και «Ανοίγουμε το αρχείο του Βασίλη Λεβέντη». Ο Λεβέντης είχε προτείνει για τη θέση του Πρωθυπουργού σε κυβέρνηση συνεργασίας τον Λουκά Παπαδήμο από τον Ιούνιο του 2011, πριν την ανάθεση εντολής σχηματισμού στις 10 Νοεμβρίου 2011, της κυβέρνησης Παπαδήμου, όταν έφτασε σε αδιέξοδο διαχείρισης της χώρας στο ελληνικό πολιτικό σύστημα, κατά την οικονομική κρίση. Μέχρι σήμερα εξακολουθεί να εκφράζει την εκτίμησή του στο πρόσωπο του Λάμδα Παπαδήμου και υποστηρίζει ότι η κυβέρνηση Παπαδήμου τελούσε υπό ασφικτική ομηρία των πολιτικών κομμάτων που τη στήριζαν, αλλιώς θα μπορούσε να παραγάγει περισσότερο και καλύτερο έργο. Στις βουλευτικές εκλογές Ιανουαρίου του 2015, το κόμμα του Λεβέντη λαμβάνει 5,11% στην Α Θεσσαλονίκης, μία μονάδα πάνω από το Πασόκ, 4,12% και περίπου 4 μονάδες πάνω από το Κίδισο, 1,33%, ενώ στην επικράτεια το 1,79% με 110.826 πολίτες να ψηφίζουν την Ένωση Κεντρώων, όταν στις προηγούμενες εκλογές του Ιουνίου 2012 είχε περιοριστεί στο 0,28%. Στις βουλευτικές εκλογές του Σεπτεμβρίου του 2015 η Ένωση Κεντρώων πέτυχε την είσοδό της στη Βουλή, όπως και ο ίδιος ο Λεβέντης, 23 χρόνια μετά την ίδρυση του κόμματος, με ποσοστό 3,43% και εκλογή 9 βουλευτών. Στις βουλευτικές εκλογές του Ιουλίου του 2019, η Ένωση Κεντρώων έλαβε ποσοστό 1,24% μην καταφέροντας να εισέλθει στο Κοινοβούλιο, με τον Βασίλη Λεβέντη να μην επανεκλέγεται. Παρακαλούμε στείλτε τις προσευχές και τα συλληπιτήριά σας στην οικογένεια του στα σχόλια παρακάτω. Για περισσότερες πληροφορίες, εγγραφείτε στο κανάλι μας. Δεν περίμενα ποτέ ότι αυτή η στιγμή θα ερχόταν τόσο νωρίς. Μόλις τα 75 σου. Με μεγάλο πόνο σήμερα αποχαιρετώ τον πατέρα μου. Τον άνθρωπο που με μεγάλωσε, με στήριξε σε κάθε βήμα της ζωής μου και μου έμαθε, με το παράδειγμα του, τι σημαίνει αξιοπρέπεια, επιμονή, υπομονή, συνέπεια και θάρρος. Για πολλούς ήσουν ο πρόεδρος. Για μένα ήσουν απλώς ο πατέρας μου.
Δεν ήμουν το βιολογικό σου παιδί. Όμως ποτέ δεν με έκανες να αισθανθώ ότι ήμουν κάτι λιγότερο από γιο σου. Και σήμερα, κοιτάζοντας πίσω σε μια ολόκληρη ζωή, συνειδητοποιώ ότι το αίμα μπορεί να δημιουργεί συγγένεια. Όμως η αγάπη, η φροντίδα και η παρουσία είναι αυτές που δημιουργούν έναν πατέρα. Και εσύ ήσουν ο πατέρας μου. Σε ευχαριστώ που με μεγάλωσες σαν δικό σου παιδί. Σε ευχαριστώ για όλα όσα μου δίδαξες, όχι μόνο με τα λόγια σου, αλλά με τον τρόπο που έζησες.